Δεν ξέρω πώς τα καταφέρνει η Nvidia, αλλά μπορεί και γιώνει τους περήφανους κατόχους των πανάκριβων Titan σχετικά γρήγορα. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτή είναι η GTX 980 Ti με υλοποίηση της MSI, η οποία φυσικά δεν έχασε την ευκαιρία και έδωσε τη δική της εκδοχή του chip γρήγορα. Η GTX 980 Ti πρακτικά αποτελεί τη βέλτιστη πρόταση από το στρατόπεδο της Nvidia, δεδομένου ότι με αισθητά λιγότερα χρήματα παρέχει παρόμοιες επιδόσεις με τη Titan X. Το πακέτο αγοράς δεν κρύβει κάποιες εκπλήξεις ούτε στο εξωτερικό ούτε στο εσωτερικό του μέρος. Εκτός φυσικά από την κάρτα, περιλαμβάνει ένα 8πινο καλώδιο, ένα μετατροπέα από DVI σε VGA, ένα CD με τους οδηγούς εγκατάστασης και μερικά manuals. Περνάω όμως στην κάρτα. Όπως και με όλα τα πρόσφατα μοντέλα της MSI, είτε από την Nvidia είτε από την AMD σειρά, έτσι και εδώ έχουμε το γνωστό όμορφο σχεδιασμό με τους μαυροκόκκινους συνδυασμούς χρωμάτων που δίνουν επιθετικότητα στο σύνολο. Ξαναλέω όμως πως θα ήθελα την εταιρεία αφενός να κρατάει το ύφος της gaming σειράς παρόμοιο, αλλά να δίνει και μερικές ξεχωριστές πινελιές από κάρτα σε κάρτα. Στις διαστάσεις τώρα έχουμε 277 χιλιοστά στο μήκος, 140 χιλιοστά στο πλάτος και 40 χιλιοστά στο πάχος, δηλαδή 2 slots στη motherboard, με το βάρος της να ξεπερνάει το 1 κιλό. Το Twin Frozer V σύστημα ψήξης της MSI δηλώνει και εδώ βροντερό παρόν. Πιο συγκεκριμένα έχουμε δύο Torx ανεμιστήρες των 10 εκατοστών με ίσια και καμπυλωτά πτερί για εναλλάξ, οι οποίοι μέσω των 4 heat pipes, 2 των 8 χιλιοστών και 2 των 6 χιλιοστών, ψύχουν το μεγάλο heatsink της κάρτας. Για την ιστορία υπάρχουν ξεχωριστά μικρότερα heatsinks και για τη μνήμη. Ενώ αναμενόμενα στο πίσω μέρος του PCB δεσπόζει ένα παχύ μεταλλικό backplate πλήρους κάλυψης που διακόπτεται μόνο στο σημείο των 2 bridge για το SLI. Αν και στις υπόλοιπες κάρτες της MSI το Twin Frozer V πήγε περίφημα, παραδίδοντας ανώτατες θερμοκρασίες κοντά στους 70 βαθμούς Κελσίου, εδώ το σύστημα ψήξης δυσκολεύεται αισθητά. Σε απλή χρήση με παιχνίδια που δεν τη ζορίζουν πολύ, η κάρτα έμενε κάτω από 65 βαθμούς. Αλλά όταν άρχισα να δοκιμάζω απαιτητικά παιχνίδια σε 4K αναλύσεις, υπήρχαν περιπτώσεις που είδα και 80 βαθμούς. Αυτό συνδέεται με το γεγονός ότι η κάρτα σε 100% load στις δοκιμές μου ζήτησε μέχρι και 515 W από το τροφοδοτικό. Κάτι που σημαίνει ότι περνάει πολύ ρεύμα από το PCB της και είναι λογικό να θερμαίνεται. Για την ιστορία, η μέση κατανάλωση σε βαριά χρήση βρίσκεται κοντά στα 450 με 480 W. Ένα τροφοδοτικό των 650 W είναι κατ' εμέ απαιτούμενο στην όλη υλοποίηση, ειδικότερα αν υπάρχουν βλέψεις για βασικό overclocking. Η τροφοδοσία γίνεται μέσω 2 8πινων υποδοχών στο πάνω μέρος, το οποίο βρίσκεται λιγάκι πιο δεξιά από το φωτιζόμενο λογότυπο της MSI. Στα της συνδεσμολογίας τώρα, η κάρτα επικοινωνεί με τη motherboard μέσω PCI Express 3 διάβλου και με τα μάτια του χρήστη μέσω τριών DisplayPort, μιας HDMI και μιας Dual Link DVI θύρας. Υποστηρίζονται μέχρι και 4 οθόνες και η μέγιστη ανάλυση σε 60 Hz φτάνει τα 4096 επί 2160 pixels. Στην καρδιά της η GTX 980 Ti κρύβει το GM200 chip της Nvidia Maxwell 2 αρχιτεκτονικής των 28 νανομέτρων TSMC και των 8 δισεκατομμυρίων transistors, το οποίο έρχεται απευθείας από την Titan X, γνωρίζοντας μερικές όχι και τόσο σημαντικές ως προς την απόδοση περικοπές. Η βίντεο μνήμη ανέρχεται στα 6 GB, είναι τύπου GDDR5 με 384 bit interface, bandwidth 341 GB το δευτερόλεπτο και χρονισμό τα 7,1 GHz. Η MSI έκανε εξαιρετικά καλή δουλειά στο εργοστασιακό overclocking και έτσι η κάρτα έρχεται με επιπλέον 178 MHz στο ρολόι του πυρήνα σε σχέση με τη reference εκδοχή του chip και έτσι στο σύνολο έχουμε 1178 MHz με το boost να φτάνει τα 1279 MHz. Υπάρχουν 2816 stream processors ή CUDA cores όπως τους λέει η Nvidia, 176 texture units και 96 ROPs. Υποστηρίζονται τα πρωτόκολλα DirectX 12 και OpenGL 4.5 καθώς και οι δημοφιλέστερες τεχνολογίες της Nvidia όπως το G-Sync. Λέγοντας δύο πράγματα για το overclocking, αν και η κάρτα της MSI έρχεται ήδη με αρκετό υπερχρονισμό, δεν σας κρύβω πως μπήκα στη διαδικασία να παίξω λιγάκι με τα ρολόγια. Προς έκπληξή μου διαπίστωσα πως μπόρεσα με ευκολία και χωρίς να πειράξω καθόλου τα ρεύματα να έχω μια ευσταθής λειτουργία στα 1265 MHz ή 1345 MHz με το boost. Βέβαια είδα μέχρι και 83 βαθμούς Κελσίου στο full load, αλλά δεν νομίζω να διατρέχει λόγος ανησυχίας όταν μιλάμε για τέτοιου επίπεδου GPU. Συνολικά με ένα ελαφρύ και ακίνδυνο overclocking μπορείτε να δείτε έως και 10% βελτίωση στο frame rate των παιχνιδιών. Και επειδή σας αρέσουν οι συγκρίσεις σε σχέση με την avαρχίδα της AMD, την Fury X, η GTX 980 Ti απεδείχθη κατά 10 με 15% γρηγορότερη σε όλα τα τεστ που έκανα.
Γενικά η GTX 980 Ti είναι αυτή τη στιγμή ό,τι καλύτερο υπάρχει στον τομέα καρτών γραφικών, με εξαίρεση την τραβηγμένη από τα μαλλιά και υπερβολική κατά την άποψή μου σειρά Titan. Το 4K gaming το παίζει στα δάχτυλα, έχει αρκετή μνήμη για να αποθηκεύσει τόνους δεδομένων και βάζει ισχυρά θεμέλια για το μέλλον για αυτούς που θα επενδύσουν σε αυτήν. Τα 800 ευρώ που ζητάει βέβαια η έκδοση της MSI προφανώς και μοιάζει αστρονομικό νούμερο στην Ελλάδα του 2015, αλλά δεν χρειάζεται να ξαναπώ πως αυτά τα προϊόντα απευθύνονται μόνο σε αυτούς που τα θέλουν όλα και δεν συμβιβάζονται με τίποτα λιγότερο από το τέλειο. Έτσι λειτουργεί εδώ και χρόνια αυτή η βιομηχανία, οπότε δεν υπάρχουν και πολλά περιθώρια για γκρίνια από μέρους μου. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.